Αγάπη μου, οι πραγματικές κυρίες φοράνε πάντα τα καλά τους. Όχι για να εντυπωσιάσουν κάποιον άλλον, αλλά για να νιώθουν οι ίδιες θες κάθε μέρα. Κανείς δεν σου υποσχέθηκε ότι θα υπάρχει αύριο. Γιατί φυλάς τα καλά σερβίτσια? Γιατί φυλάς το καλό φόρεμα? Ξέρεις πόσες φορές αναγκάστηκα να πετάξω πανάκριβα προϊόντα γιατί δεν τα φορούσα και τα κρατούσα για μια ειδική περίσταση? Και μάντεψε, η ειδική περίσταση δεν ήρθε ποτέ. Τα προϊόντα έληξαν και τα ρούχα δεν μου χωρούσαν πια. Εσείς ειδική περίσταση, κορίτσι μου. Φόρα το ωραίο το φόρεμα, φόρα τα τακούνια σου, λούσου με το ωραίο σου το άρωμα, το ακριβό. Ακόμα και για να πας στο σούπερ μάρκετ. Γιατί? Δεν κατάλαβα. Το αύριο δεν είναι δεδομένο, γι' αυτό λέγεται μέλλον. Το σήμερα είναι δεδομένο, το ζεις τώρα. Γι' αυτό στα αγγλικά λέγεται present, δηλαδή δώρο. Είναι δώρο για σένα. Γι' αυτό φόρα τα καλά σου, φάε ό,τι θέλεις. Μια ζωή την έχουμε. Αυτή είναι η συμβουλή που άλλαξε τη ζωή μου για πάντα και στη χαρίζω σήμερα.